Σήμερα εγκέφαλος Kefiko Boss από Hyundai i30 1400 κυβικά βενζίνης. Είναι ο Boss ο Mi E798. Το αυτοκίνητο έχει πρόβλημα από immobilizer, δεν παίρνει μπρος, στη διάγνωση δεν έχει βλάβη για αισθητήρα στροφάλου, ανοίγει διακόπτη στο on, δεν ανάβει πλέον το λαμπάκι του κλειδιού ή αλλιώς το λαμπάκι το κίτρινο του immobilizer και το αυτοκίνητο φυσικά δεν αφήνει να πάρει μπρος. Έτσι ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος και θα πάμε να τον ξεκλειδώσουμε ώστε το αυτοκίνητο να πάρει πάλι μπρος, γιατί είναι ακινητοποιημένο πολλές μέρες τώρα. Έτσι πάμε να κάνουμε backup όλα τα αρχεία και δεδομένα του εγκεφάλου για να το καταφέρουμε αυτό. Εδώ είναι ταυτόχρονα όλα τα χαρακτηριστικά λειτουργίας του εγκεφάλου. Εμείς μόνο να κάνουμε να πάρει μπρος θέλουμε, τίποτα άλλο από αυτά. Έχει και μικρή και μεγάλη μνήμη. Τη μικρή μνήμη τη διαβάσαμε πολύ άμεσα σε λιγότερο από ένα λεπτό νωρίτερα, που δεν πρόλαβα να το δείξω και απλά αποθήκευτε και κάνουμε backup το αρχείο. Πάμε τώρα να κάνουμε backup και τη μεγάλη τη μνήμη. Αυτός ο εγκέφαλος της Boss έχει επεξεργαστή, micro επεξεργαστή της ST εταιρείας, συγκεκριμένα τον ST10 F275, στο οποίο θα μας δώσει από ό,τι θυμάμαι ένα αρχείο περίπου στα 510 KB για να το κάνουμε και αυτό backup. Πάνω εκεί πέρα είναι τα hardware number, δηλαδή τα σηριακά νούμερα που εκείνη τη χρονολογία βγήκε ο εγκέφαλος, 903 09 33 129. Μετά ανά χρονιά, συνήθως τα 3 τελευταία γράμματα αλλάζουν ανά εξάμηνο ή χρονιά, στο οποίο βάζουν αυτή η εταιρεία κάποια διάφορα updates. Φυσικά τα αυτοκίνητα αυτά μπορούσαν να πάνε και στην αντιπροσωπεία μετά από 2 και 3 χρόνια και τους έκανε και κάποια τελευταία updates που αφορούσαν για την καλύτερη λειτουργία του αυτοκινήτου. Με το που γίνει αυτή η διαδικασία δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα. Το κουμπώνουμε πάνω στο αυτοκίνητο και το αυτοκίνητο πλέον παίρνει μπρος. Το λαμπάκι θα συνεχίζει να μην το εμφανίζει, να ανάβει και το λαμπάκι για το κλειδί, αλλά θα παίρνει μπρος απροβλημάτιστα κάθε φορά. Θα πάμε εξάλλου μετά από κοντά στα αυτοκίνητα να το κουμπώσουμε, να το δούμε και από κοντά που θα πάρει μπρος αφού είναι κοντά μου. Φυσικά αυτός ο εγκέφαλος της Boss είναι και γράφει Kefiko, πρώτα Kefiko Boss. Είναι της Hyundai Kia εγκέφαλος, μπαίνει και στα Hyundai και στα Kia. Λίγο πανομοιότυπος με αυτό που είχαν και τα παλιότερα μοντέλα Gedge και Accent. Γιατί είναι πάλι Kefiko Boss, έχει υποδοχές για 2 φύσες, αλλά η μία φύσα έχει έξοδο για πινάκια, η άλλη είναι κενή, διακοσμητική, βγήκε και με άλλες προδιαγραφές, αλλά το θέρισαν να είναι απλός και χρησιμοποίησαν μόνο τη μία φύσα με πινάκια έξοδος, η άλλη ήταν περιττή. Πάμε λίγο ακόμα να ολοκληρωθεί η διαδικασία που το κάνουμε backup τώρα. Είμαστε ήδη κοντά στο 70%. Θα γίνουν πάλι όλες οι τροποποιήσεις με το εξαιρετικό πρόγραμμα του WinOS. Η εγγραφή θα είναι πολύ πιο γρήγορη και άμεση από το διάβασμα. Τώρα το διάβασμα καθυστερεί. Το backup των αρχείων.
Σε κάποια πετρελοκίνητα μετά Vampum The Philadelphia, στην οποία τη μικρή μνήμη την καταργήσανε και είναι όλα μαζεμένα, συγκεντρωμένα στην μεγάλη μνήμη τα δεδομένα. Αυτό έβγαινε τότε, από ό,τι θυμάμαι, 1400 κυβικά με 109 άλογα υποδύναμη. Αρκετά αξιόπιστο, αλλά οι ιδιοκτήτες που άκουσα παραπονιούνται για την υψηλή κατανάλωση καυσίμου. Μάλιστα. Τέλος πάντων, φτάσαμε στο 98% και είναι έτοιμο να μας βγάλει το αρχείο. Ωραία, θα το κάνουμε backup και πάμε να το κάνουμε τώρα τις κατάλληλες τροποποιήσεις. Εδώ είναι και ο χάρτης. Είναι ένα καθαρό αρχείο. Αυτό είναι της μικρής μνήμης. Βλέπουμε τα συριακά νούμερα που μας εμφάνιζε το πρόγραμμα μέσα. Επαληθεύονται τα ίδια συριακά νούμερα και εδώ πέρα μέσα, στη μικρή μνήμη, αλλά και στην μεγάλη μνήμη. Τα ίδια ακριβώς συριακά νούμερα. Το πρώτο κορναζίτσι, να τα ακριβώς εδώ πέρα. Είναι καθαρό διάβασμα, γνήσια εργοστασιακά αρχεία. Το αρχείο είναι έτοιμο επεξεργασμένο, έτοιμο να το γράψω. Και θα είναι έτοιμο στο κέφαλο να τον κουμπώσουμε πάνω σε λίγο και, και το αφικίνο να πάρει μπρος. Και στα 1600 κυβικά αυτός κινητήρας έβγαινε αρκετά δυνατός με 125 άλογα. Κινητήρες 10 εξαβάλιδες με 2 κεντροφόρους. Πιο εξελιγμένοι σε σχέση με τα παλιότερα για καλύτερη επιτάχυνση και δύναμη. Επιστρέψαμε μετά από λίγο προς το τέλος. Είμαστε στο 95% και σε λίγα δευτερόλεπτα θα είναι έτοιμος ο εγκέφαλος με ολοκληρωμένη διαδικασία για να πάμε μια και από κοντά στο αυτοκίνητο σε λίγο να το κουμπώσουμε. Η διαδικασία είναι έτοιμη, ολοκληρώθηκε. Πάμε να το κουμπώσουμε και από κοντά στο αυτοκίνητο. Πάμε να το βάλουμε μπρος στο αυτοκίνητο τώρα. Δεν φαίνεται καθόλου η μονάδα immobilizer όπως πριν που φαίνονταν, γι' αυτό έχει το πρόβλημα. Και πήρε μπρος, έτοιμο. Ξεκλειδωμένος ο εγκέφαλος για να μπορεί να παίρνει μπρος στο αυτοκίνητο.